Ποια τα ωφέλη μιας λιποαναρρόφησης? Η λιποαναρρόφηση απευθύνεται στους ασθενείς. Μας αρέσει να λέμε τους ανθρώπους που μας εμπιστεύονται ασθενείς, αν και δεν πάσχουν από κάτι, είναι οι ασθενείς μας. Ποια τα ωφέλη όταν κάνουν λιποαναρρόφηση? Η λιποαναρρόφηση βοηθάει στη διαμόρφωση του σώματος. Δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος, όλοι το γνωρίζουν τώρα, μην πάμε στα τετριμένα, όλοι τα γνωρίζουν. Είναι μέθοδος διαμόρφωσης. Αφαιρούμε το τοπικό, αφαιρούμε σε περιοχές συγκεκριμένες οι οποίες υπάρχει μια ιδιαίτερη εναπόθεση λιπόδου ιστού και μπορούμε μάλιστα και να διαμορφώσουμε την εικόνα έτσι ώστε να δείχνει πιο καλήγραμμο και πιο καλογυμνασμένο το σώμα μας, όπως είναι η κοιλιακή χώρα, ειδικά τα πλαϊνά στις κοπέλες, αυτά που εμείς κάνουμε love handles, όπου μπορεί να αναδείξουν την γλουτιαία χώρα. Όλα αυτά τα πράγματα έρχονται σαν ωφέλη, δηλαδή διαμόρφωση σώματος και αφαίρεση τοπικού. Δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος, είναι μέθοδος διαμόρφωσης του σώματος.